κομήτης, μετεωρίτης ή σουπερνόβα? Τι ήταν τελικά το άστρο της Βιθλεέμ? Η 25η Δεκεμβρίου ήταν η πραγματική ημερομηνία γέννησης του Ιησού Χριστού. Η συζήτηση με τον γνωστό αστρονόμο Διονύση Σιμόπουλο γίνεται με αφορμή την ελληνικής παραγωγής ψηφιακή παράσταση «Το άστρο των Χριστουγέννων». Ελάτε μαζί μας. Το άστρο των Χριστουγέννων αναφέρεται μόνο από τον Ευαγγελιστή Μαθαίο. Οπουδήποτε και αν ψάξουμε, σε οποιαδήποτε πηγή, δεν θα βρεθεί καμία αναφορά στο άστρο της Βιθλεέμ, το περίφημο αυτό άστρο, το οποίο, όπως είπα, αναφέρεται μόνο από τον Ευαγγελιστή Μαθαίο και μάλιστα στο Ευαγγέλιο του αναφέρεται και αυτό μόνο 4 φορές. Η σκηνοθεσία σε ένα τέτοιο είδος οπτικοακουστικό έργο είναι λίγο διαφορετική από την σκηνοθεσία που είχα συνηθίσει να κάνω. Εγώ είμαι ένας κινηματογραφιστής ταινιών μικρού μήκους, έχω μερικές δουλειές κάνει για την τηλεόραση, δηλαδή δουλεύω σε ένα φορμά σαν σκηνοθέτης επίπεδο. Όταν λοιπόν καλείσαι να κάνεις ένα οπτικοακουστικό έργο σε ένα θόλο, αμέσως πρέπει να σκέφτεσαι τελείως διαφορετικά πώς θα αποδώσεις αυτούς τους χώρους ή αυτό το περιβάλλον που προσπαθείς να αποδώσεις, που προσπαθείς να δείξεις. Άρα όταν λοιπόν συνεργάζεσαι με ανθρώπους για να σε βοηθήσουν στο να εκτελεστεί αυτές οι ιδέες που έχεις και περιμένεις και από τους συνεργάτες να σου προσφέρουν και αυτοί οι ιδέες, και όταν είναι κάτι πρωτόγνωρο για όλους, αυτή ήταν και δυσκολία, γιατί πολλές φορές, ας πούμε, παίρναμε κάποιες αποφάσεις και αναρωτιόμασταν, λες να δουλέψει? Μετά όμως ο θόλος ήταν ο μεγάλος κριτής. Μας έδειχνε η δουλειά που κάναμε για μήνες, ξαφνικά το βλέπαμε στο θόλο και βλέπαμε αυτή η απόφαση που πήραμε πριν 2 μήνες δεν ήταν και τόσο καλή. Και άρα είχε αυτό το συνεχώς πέρα δόθε. Είναι κάτι το οποίο δεν συμβαίνει μόνο στην Ελλάδα. Στο εξωτερικό, με αλληλογραφία που είχαμε διάφορους σκηνοθέτες του εξωτερικού για να ρωτήσω πώς το κάνατε αυτό, πώς καταφέρατε αυτό, πώς γίνεται αυτό. Οι ίδιοι είχαν τις ίδιες ερωτήσεις για μένα. Δηλαδή, επειδή ο θόλος του πλανηταρίου, τουλάχιστον τα ψηφιακά πλανητάρια είναι τόσο καινούρια, ακόμα σκηνοθέτες ανά τον κόσμο ανακαλύπτουν διάφορες πτυχές. Το να αναλάβουμε την παράσταση «Το άστρο των Χριστουγέννων», καταρχήν νιώσαμε μια υπερηφάνεια, χαρά, γιατί πρώτη φορά γινόταν αυτό το πράγμα στην Ελλάδα, οπότε ήταν πρωτόγνωρο, οπότε και τα αισθήματα ήταν πρωτόγνωρα, το βάρος μεγάλο μετά από λίγο. Πρέπει να καταλάβουμε, ας πούμε, τι ήθελε να πει ο σκηνοθέτης, το σενάριο ακριβώς, πώς θα το κάνουμε, αν θα προλάβουμε, όλα αυτά. Τα τεχνικά θέματα ήταν πάρα πολλά. Υπήρχαν πάρα πολλές δυσκολίες όσον αφορά το σύστημα των 5 καμερών που προανέφερε και ο Γιάννης, ότι έπρεπε να συνδυάσουμε γενικά 5 κάμερες οι οποίες να δείχνουν όλο το περιβάλλον γύρω σε 360 μοίρες, σχεδόν 360 μοίρες. Υπήρχαν πολλά προβλήματα με το θέμα του ορίζοντα, γιατί δεν είναι μία κάμερα όπου μπορούμε να δείξουμε τον ορίζοντα σε οριζόντιο επίπεδο όπως είναι γνωστό. Επίσης υπήρχαν πολλά προβλήματα όσον αφορά το θέμα της λεπτομέρειας, ότι δηλαδή στις οθόνες που δουλεύαμε εμείς, σε 4:3 ή 16:9, κάποια ασφάλματα δεν φαινότανε, αλλά όταν βάζαμε το project να παίξει πάνω στο θόλο, διαπιστώναμε λόγω μεγένθησης που γινόταν ότι υπήρχαν κάποια ασφάλματα τα οποία πρέπει να διορθωθούν μετά. Επίσης, άλλο ένα πρόβλημα ήταν το θέμα χρόνου στο φωτορεαλισμό, το render δηλαδή που λένε, ότι επειδή τα frames είναι τεράστια, είναι 4.000 επί 4.000,
και είναι κάτι το οποίο δυσκολεύει πάρα πολύ τα μηχανήματα και είναι χρονοβόρα διαδικασία. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να μας φέρει ίσως κάποιες φορές σε πολύ ωριακές καταστάσεις, είτε με το σκηνοθέτη είτε με τους άλλους συνεργάτες, να προσπαθούμε να δουλεύουμε σχεδόν σε 24 ώρη βάση, για να προλάβουμε και παράλληλα 2 και 3 σκηνές παράλληλα, ώστε να καταφέρουμε να είμαστε στους χρόνους όσο καλύτερα γίνεται. Αλλά βέβαια εντάξει, επειδή υπάρχει υπομονή και από τις δύο πλευρές και θεωρώ ότι είχαμε μια πολύ καλή συνεργασία, οπότε βγήκε εις πέρας. Οριακά, αλλά βγήκε. Υπήρχαν τεχνικές δυσκολίες. Ο θόλος του πλανηταρίου δεν είναι όπως είναι η τηλεόραση. Δεν φτιάχνουμε το φορμάτ, δεν είναι όπως είναι της τηλεόρασης που είναι ένα τετράγωνο περίπου φορμάτ, 4 προς 3 όπως λέμε, είτε 16x9 τελευταία στα DVD και σε κινηματογράφο. Είναι ένα φορμάτ, βλέπουμε ένα στρογγυλό καρέ, έτσι, ένα στρογγυλό, το οποίο φοριέται πάνω στο θόλο, οπότε έχει διαφορετικό τρόπο κατασκευής. Είναι λίγο διαφορετικό. Έχει, αντί όπως λέμε μία κάμερα, όπως τραβάμε μια ταινία με μία κάμερα, εδώ έχουμε 5 κάμερες και πρέπει να τις ενώσουμε στο τέλος με μια τεχνική και να κάνουμε και κάποια άλλα εφέ και κάποια άλλα πράγματα με κάποιους περιορισμούς. Οπότε ήταν λίγο δύσκολο και έπρεπε να γίνουν αρκετές δοκιμές ώστε να βγει το αποτέλεσμα και να φαίνεται σωστό και να μην γελάει ο κόσμος. Αυτή ήταν μία από τις δυσκολίες. Η άλλη ήταν βέβαια να συνοηθούμε με το σκηνοθέτη, να καταλάβουμε ακριβώς τι νοεί και τι θέλει και να βάλουμε και μια δικιά μας πινελιά, γιατί είμαστε και λίγο ξεροκέφαλοι, σαν animators. Αυτά κυρίως σαν δυσκολίες. Και το θέμα του χρόνου. Να προλάβουμε να το βγάλουμε στον χρόνο που είχαμε. Οι οδηγίες λοιπόν στους βασικούς συνεργάτες, επειδή τα πράγματα ήταν τόσο πρωτόγνωρα και πρωτότυπα, καθώς τους έδωσα το σενάριο και τους άφησα να δουλέψουν λίγο μόνοι τους για να μου φέρουν μετά ιδέες που τους γεννήθηκαν από το σενάριο, η βασική οδηγία που τους έδωσα ήταν καταρχήν να θυμάστε πάντα ότι αυτό το πράγμα πρέπει να είναι ελπιδοφόρο. Αυτή η παράσταση πρέπει να έχει μαγεία. Οτιδήποτε και να κάνετε, είτε ο μουσικοσυνθέτης πώς θα ασχοληθεί με το μουσικό κόσμο, το πλούσιο μουσικό κόσμο το χριστουγεννιάτικο, ή οι καλλιτέχνες που δουλέψαν την εικόνα, οι 3D animators, αυτό που ήθελα πάντα να τους πούν, να θυμούνται καθώς χτίζουν αυτές τις σκηνές και καθώς ήμουνα στο πλάι τους και τους βοηθούσα όσο μπορούσα κι εγώ για να του δώσουν αυτό ζωή, είναι ότι η μαγεία του άστρου Χριστουγέννων, η μαγεία των Χριστουγέννων γενικότερα, τους ζήτησα να σκεφτούν τα παιδικά τους χρόνια και από εκεί να αντλήσουν τις εμπειρίες τους για να αποδώσουν. Νιώθω αρκετά τυχερός που συμμετείχα σε κάτι τέτοιο. Αναφέρομαι στην παραγωγή του άστρου των Χριστουγέννων, γιατί είναι 100% ελληνική. Είναι κάτι που δεν έχει ξαναγίνει στην χώρα μας. Ήταν μια πρόκληση για όλες τις ειδικότητες, φαντάζομαι, που ασχοληθήκαν πάνω σε αυτό το θέμα. Και πιστεύω ότι είναι μια καλή αρχή για να συνεχιστεί αυτό. Δηλαδή να καταλάβει ο κόσμος ότι και η Ελλάδα ακόμα μπορεί να παράγει κάτι τέτοιο. Και ίσως να φανεί και στο εξωτερικό αυτή η δουλειά. Δηλαδή να καταλάβει γενικά ο υπόλοιπος κόσμος ότι και η Ελλάδα έχει δυνατότητες, αρκεί να υπάρχει θέληση και υποδομή για να δημιουργηθούν εργασίες τέτοιου τύπου και τέτοιου βελληνικούς. Αυτό που έπρεπε να κάνω καθώς έγραφα το σενάριο είναι να αποδώσω όσο πιο πιστικά μπορούσα και με όσο πιο απλό τρόπο, επειδή εγώ δεν είμαι επιστήμονας, αλλά είχα πάρα πολύ πληροφορία επιστημονική, να την αποδώσω ώστε να την καταλάβει κάποιος άνθρωπος σαν και εμένα, δηλαδή κάποιος απλός νους. Αυτό ήταν η δυσκολία, γιατί πολλά από τα πράγματα που υπήρχαν, πολλή από την πληροφορία που υπήρχε, η επιστημονική πληροφορία ήταν δυσνόητη. Το ότι όμως συνεργαστήκαμε με επιστήμονες οι οποίοι σκοπός της ζωής τους είναι να εκλαϊκεύουν την επιστήμη, μας έκανε τα πράγματα πιο εύκολα. Το ότι συνεργάστηκα με νέους ανθρώπους στο θέμα της εικόνας που είχαν και βάλαν και μια δικιά τους πινελιά, έκανε και την εικόνα να παίξει ένα μεγάλο ρόλο ώστε να εξηγήσει και αυτή πιο εύκολα τα πράγματα. Η μουσική και ο ήχος επίσης, συνεργασίες με ανθρώπους οι οποίοι έφεραν στην παραγωγή το δικό τους μαγικό ραβδάκι και έδωσαν κάτι τελείως πρωτόγνωρο, ήταν όλα μαζί σαν να ζούσαμε ένα θαύμα, καθώς για 2 χρόνια όπως κάναμε αυτή την περιπέτεια για να φτιάξουμε αυτή την παράσταση, ζούσαμε πρωτόγνωρες στιγμές.
Το να αναφερθώ ότι η παράσταση, το Άστρο των Χριστουγέννων είναι η πρώτη ελληνική παράσταση τρισδιάστατη εικόνας για έναν θόλο, είναι από αυτό και μόνο κάτι το οποίο είναι τρομακτικά τιμητικό για όλους εμάς που συμμετείχαμε. Σκοπός μας ήταν να μπορέσουμε να αποδείξουμε ότι η παράστασή μας βλέπετε, καταρχήν, και ο κόσμος μετά από 40 λεπτά θα φύγει με ένα χαμόγελο στα χείλη. Είναι εορταστικές οι ημέρες. Είναι μέρες οι οποίες από παιδιά όλοι μας σκεφτόμαστε τι ωραία θα πάρουμε δώρα, ήρθε ο Άγιος Βασίλης και όλα αυτά, αλλά προσπαθήσαμε λοιπόν να δώσουμε αυτό το αγιοβασιλίστικο, ας με επιτραπεί η έκφραση, συναίσθημα μέσα στην παράσταση, καθώς όμως και το επιστημονικό, γιατί κακά τα ψέματα το Ευαγγέλιο του Ματθαίου αναφέρει ότι κάποιοι μάγοι από την Ανατολή ακολούθησαν ένα άστρο και φτάσανε στο Μεσσία. Αυτό από μόνο του, αυτό το suspense, αυτό το μυστήριο, τι να ήταν αυτό το άστρο που αναφέρει ο Ευαγγελιστής Ματθαίος, είναι και αυτό το οποίο καλούμασταν εμείς σαν συντελεστές της παράστασης να εξηγήσουμε. Όπως θα καταλάβετε, άμα δείτε την παράσταση, μπορεί να μην σας εξηγηθεί, μπορεί να μην καταλάβετε ακριβώς τι από τα τόσα φαινόμενα θα μπορούσε να είναι το άστρο. Αλλά σίγουρα θα σας μείνει ένα συναίσθημα το ότι δεν έχει σημασία τι φαινόμενο, πώς επιστημονικά εξηγείται ένα τέτοιο φαινόμενο που έβαλε τον Ευαγγελιστή Ματθαίο να γράψει για αυτό το άστρο. Σημασία έχει τι είναι αυτό το συναίσθημα που περνάει σε όλους μας τέτοιες μέρες, που σκεφτόμαστε την παιδική μας ηλικία, που ζούμε με τα παιδιά μας και προσπαθούμε να τους γεννήσουμε αναμνήσεις για το μέλλον. Το ότι αισθανόμαστε μια χαρά που βλέπουμε φωτάκια, λαμπάκια και μερικές φορές και λίγο χιόνι. Αυτό το χειμωνιάτικο, το είμαι στο σπίτι κουκουλωμένος κάτω από μια κουβέρτα με τους δικούς μου ανθρώπους, αυτό είναι τα Χριστούγεννα. Αυτό είναι το Άστρο των Χριστουγέννων για μένα. Και αυτό ήθελα να βγάλω μέσα από το σενάριο που έγραφα.